Καλησπέρα στα καλά παιδιά. Πώς πάμε? Λοιπόν, τι πάθαμε? Ντοστογεύσκι λέει. Ντοστογεύσκι. 365 σελίδες. Αλλά κοίταξε να δεις, για Πάσχα κολλάει. Έτσι. Τι κάνετε? Είναι και ο Σπύρος εδώ. Το απολολός πρόβατο. Λοιπόν, καλή μεγάλη εβδομάδα. Καλή φώτιση να έχουμε. Σε αντίθεση με άλλες χρονιές, δεν θα στριμάρουμε Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Σκέφτομαι για Δευτέρα του Πάσχα βράδυ να το κάνω ή να στριμάρω Τρίτη κατευθείαν. Εσύ τι λες? Δεν πειράζει. Δευτέρα βράδυ. Θέλω να στριμάρω. Μ' αρέσει το stream. Δευτέρα βράδυ θα στριμάρω. Δευτέρα του Πάσχα. Και βλέπουμε. Λοιπόν, το βιβλίο είναι αγορασμένο στις 3 Έκτου του 2003. Πριν 22 χρόνια ακριβώς. Δηλαδή όταν η Μαρία ήταν 1 χρονού. Πού είναι η Μαρία? Δεν ήρθε. Δεν πειράζει. Πανούλα, τι κάνεις? Είσαι έτοιμη για τον αγαπημένο σου Παπαγιώργη? Λέει: στην ιερή μνήμη της μάνας μου Δήμητρας και στον πατέρα μου Αριστίδη. Περιεχόμενα. Πάντα λέει. Άκου. Disclaimer. Λογικά το πρώτο 1/3 του βιβλίου θα είναι βαρετό. Δηλαδή οι πρώτες, μάλλον εδώ από ό,τι βλέπω, για να δω, οι πρώτες 100 σελίδες θα είναι βαρετές. Σας το λέω διότι, πρόσεξε. Καλώς στο Δήμο. Πάμε λίγο, πάμε. Λοιπόν, διότι ως μελετητής και ως άνθρωπος που κάνει αυτό το έργο, το οποίο αυτό το έργο είναι μια μελέτη, έτσι, θα πρέπει να μας δείξει το ιστορικό υπόβαθρο. Από ό,τι βλέπω εδώ, οι πρώτες 100 σελίδες είναι το ιστορικό υπόβαθρο. Πρόσεξε. Και λέει: είναι 3 ενότητες, έτσι. Η πρώτη ενότητα λέγεται η Ρωσική Ρωσία. Και λέει: η Μεγάλη Πρεσβεία, η Εθνική Συνείδηση, το δράμα του Νικολάη Γκόγκολ. Αυτή είναι η πρώτη ενότητα. Η δεύτερη ενότητα είναι ο κύριος Γκολιάτγκιν. Δεν έχω ιδέα ποιος ήρωας του Ντοστογεύσκι είναι. Και λέει, η δεύτερη ενότητα είναι αυτή. Και έχει τα εξής κεφάλαια. Η πρώτη δημόσια εμφάνιση. Αυτό το κεφάλαιο ξεκινάει στη σελίδα 127. Το κάτεργο. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Ο υποχθόνιος. Και πάμε στην τελευταία ενότητα του βιβλίου, η οποία έχει τίτλο «Η Αθεμιτουργία». Αυτή η ενότητα αποτελείται από τα εξής κεφάλαια, τα οποία είναι όλα ήρωες, παύλα πρωταγωνιστές των βιβλίων του Ντοστογεύσκι. Και λέει: ο Ρασκόλνικοβ, ο Μίσκιν, ο Σταυρόγκιν, Ντολγκαρούκι και Βερσίλοβ
η μαύρη με όμικρον γιώτα, δεν ξέρω τι είναι αυτό, και τελευταίο κεφάλαιο ο Μέγας Ιεροεξεταστής. Αυτά είναι τα κεφάλαια. Ελπίζω να κατάλαβες περί της δομής του βιβλίου. Και μπορούμε να ξεκινήσουμε. Σωστά. Πάμε. Λοιπόν, αυτή είναι εισαγωγή του Παπαγιώργη, είναι εισαγωγή, δεν ξέρω, για να δούμε. Συνήθως δεν γράφει εισαγωγές, δεν καταλαβαίνω τι γίνεται, για να δούμε. Είναι 1, 2, 3, 4 σελίδες, οκ. Το πάνω μέρος του προσώπου, το υψηλό μέτωπο μάτια, δείχνει καθώς λένε την πνευματικότητα του ανθρώπου. Ενώ το κάτω, στόμα μύτη πηγούνι, το χαρακτήρα. Συνεπώς δεν είναι παράξενο που τον Ντοστογεύσκη τον κοίταξαν ψηλά. Οι κριτικοί άδουν το γνωστό τροπάρι των ιδεών και οι αναγνώστες, παρότι το αίσθημά τους δυστροπεί, αφήνονται να συρθούν στη μεγάλη συζήτηση. Πίστη, χριστιανισμός, σλαβοφιλία, ελευθερία, καλό-κακό, σοσιαλισμός και ορθοδοξία. Όλη αυτή η μεγαλόπνοη ανάλυση που βλέπει παντού ιδέες εν συγκρούση και συχνά βλέπει σωστά, κατάφερε εν τέλει να δώσει στο έργο του Ρώσου μυθιστοριογράφου ένα νόημα ψευδοφιλοσοφικής ταυτότητας, αποσιωπώντας ορισμένα πολύ οικία γνωρίσματα, την οσιρότητα κυρίως, και επισημοποιώντας το προφίλ ενός μυστικοπαθούς αμαρτωλού ή ενός μάρτυρα των ιδεών για έναν άνθρωπο που πριν από όλα ήταν συγγραφέας και άνθρωπος των γραμμάτων. Δεύτερο disclaimer, όλα αυτά που διαβάζουμε είναι απόψεις του Παπαγιώργη. Μπορεί και να κάνει λάθος σε μερικά σημεία. Σε μερικά, διότι είπαμε ο Παπαγιώργης ήταν άθεος και αριστερός. Μάλλον. Αν δεχθούμε ότι στο Ντοστογεύσκι υπάρχει ένα πάνω και ένα κάτω, τότε αυτό το βιβλίο κλείνει αισθητά προς τα κάτω, γι' αυτό σου είπα, κλασικά, και αναλαμβάνει πολλές από τις ευθύνες που συνεπάγεται η κατωτερότητα. Γι' αυτό έγραψε πρόλογο. Ο πρόλογος είναι disclaimer. Ο Παπαγιώργης δεν γράφει προλόγους, αλλά έγραψε ένα disclaimer πρόλογο για να μας πει όλα αυτά που σας είπα πριν. Πρόσεξε. Για παράδειγμα, δεν έχουμε τίποτα να αντιτάξουμε στον Νικολάη Στράχοφ, ο οποίος ο οποίος βιογραφούσε τον Ντοστογεύσκι και συνάμα έγραφε στον Τολστόι, εισαγωγικά. Ήταν κακός, ζηλόφθονος, διεφθαρμένος, όλη του τη ζωή την πέρασε μέσα σε τέτοια πάθη που θα τον έκαναν αξιολύπητο, θα τον έκαναν γελίο, αν δεν ήταν μαζί με αυτά και τόσο έξυπνος. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Από τον πρόλογο αρχίζουμε και μαθαίνουμε πράγματα για τον Ντοστογεύσκι που ούτε καν τα έχουμε σκεφτεί. Πρόσεξε. Πού σε έχω φέρει τώρα, τι θα ακούσεις τώρα. Αλλά είπαμε, Σάββατο βράδυ 90 άτομα, σήμερα 3. Κλείνοντας εισαγωγικά. Αυτός περίπου ήταν ο άνθρωπος Ντοστογεύσκι. Αν λοιπόν μιλάμε για κατωτερότητα, δεν είναι επειδή έχουμε τη φαύλη πρόθεση να αναγάγουμε το ανώτερο στο κατώτερο, πρόσεξε τι ώρα που γράφει, πράγμα που δεν αποκλείεται εξ υπαρχής,
Αλλά επειδή σε αυτό το κάτω υπάρχει ο συγγραφέας. Ο Ντοστογεύσκι έγραψε πάντα με γνήσιο ένστικτο μυθιστοριογράφου. Ακολούθησε την κλίση του. Παρακολούθησε από κοντά το Ρώσο της εποχής του και αν δημιούργησε το οφείλει στη δική του πείρα ζωής και όχι σε κάποια θεωρητικά ή άλλα σχήματα. Πάμε λίγο. Το OBS ψάχνει να βρει το chat. Μάλιστα, μπράβο. Άμα το βρεις πες μου, το βρήκες, το βρήκες. Λίγη και καλή, έτσι πάει. Πάμε. Συνεχίζει ο Παπαγιώργης και λέει: δίνουμε έμφαση σε αυτή τη θέση επειδή γενικά τα βιβλία που γράφονται για τους μυθιστοριογράφους, ακόμα και όταν καταπιάνονται με το ύφος και την τεχνική, είναι σχόλια ιδεολογικής ερμηνείας. Σχόλια θεωρητικά δηλαδή, που αποσπούν το έργο από τον άνθρωπο που το δημιούργησε και συνακόλουθα τις ιδέες από το έργο που τις εκφράζει. Ελέγχουν το αποτέλεσμα, με άλλα λόγια, ενώ η αιτία τους είναι ξένη και είναι επόμενο. Όσο κι αν περιπλανηθεί κανείς, στο τέλος θέλει να γυρίσει στο κονάκι του, να κλείσει την πόρτα πίσω του. Και οι κριτικοί, αφού ξεκινούν από ιδέες και αρχές, πού αλλού θα καταλήξουν? Όπως οι γιατροί αφοσιώνονται, καθώς λέει ο Κοσμάκης, στις αρρώστιες μάλλον παρά στους αρρώστους, οι μελετητές της λογοτεχνίας, λαθρέα ή εκπεφρασμένα, βάζουν τις ιδέες και το εγώ τους πάνω από τα έργα. Είναι ιδιοτελείς και εγκάθετοι, κανονικοί ανήπαντροι προξενητές. Πώς τα χώνει έτσι ο Παπαγιώργης στους συναδέλφους του. Αλλά αν τα μεγάλα μυθιστορήματα μπορούσαν να ερμηνευτούν με βάση τις όποιες ιδέες τους, όπως τα έργα ενός θεωρητικού, τότε προς τι το μυθιστόρημα? Γιατί να παρασταθεί σε όλες του τις πτυχές ένα αφηγηματικό δράμα, όταν το μόνο εν κατακλείδη που λογαριάζεται είναι το ιδεολογικό απάβγασμα? Ο ισχυρογνώμων αναγνώστης, κεφάλαια γύριστο κατά κανόνα, δεν υπακούει. Οι μεγάλοι πορτρετίστες προειδοποιούσαν τα μοντέλα τους, άνω και κάτω τελεία. Προσοχή, τώρα θα σας κάνω τα μάτια. Και φυσικά μέσα στο μυθιστόρημα ιδέες δεν είναι τα μάτια. Αν ειδονίζεται με τις κατοσταριές σελίδες που κανείς δεν τον υποχρεώνει να τις διαβάζει και να τις ξαναδιαβάζει επί χρόνια, ο αναγνώστης ξέρει ότι η αιτία είναι μια ανομολόγητη τύφλα που προσυδειάζει σε κάθε πηγαία επιθυμία. Δεν είναι τα ιδεολογήματα. Αθετώντας λοιπόν την ακαδημαϊκή κριτική, η οποία δεν παραλείπεται συχνά να είναι αφόρητα εύστοχη, ασκώντας το βέτο του καθαρόαιμου αναγνώστη, με λίγα λόγια μας λέει ότι θα σου το εξηγήσω σαν αναγνώστης, όχι σαν κριτικός. Πρόσεξε. Που είναι περισσότερο αμήχανη ψυχή και λιγότερο τετραπέρατος φιλόλογος, δεν σημαίνει ότι παίρνουμε το μέρος του άξεστου που φιλομετρά τα αριστουργήματα με βρυχιδμούς ενθουσιασμού. Όση γνήσια ευαισθησία και αν έχει ένας άνθρωπος, θέλει πάντα να γνωρίζει και το κλειδί, το νόημα, την ερμηνεία. Πρόσεξε. Καλώς τη. Σε ωραίο σημείο ήρθες. Άκου. Αυτός είναι ο αναγνώστης. Ο κριτικός απ' την άλλη, όσο άψυχος και αν αποδεικνύεται, δεν στερείται κάποιου πρωτογονισμού. Κάθε κρύος άνθρωπος έχει και λίγη τίγρη μέσα του, όπως και κάθε παρορμητικός αισθάνεται ενίοτε το ένστικτό του να ξεθυμένει σε σοφίσματα και άπνοα συμπεράσματα. Όλα τούτα είναι αποδεχθά και δεν οδηγούν τη συζήτηση γύρω από τα έργα στα άκρα. Πρόσεξε.
Το σκάνδαλο, λέει ο Παπαγιώργης, ξεσπάει τη στιγμή που με την κύβδηλη σοφία του post festum η κριτική τολμάει να δηλώνει εισαγωγικά: οι καλλιτέχνες δεν έχουν επαρκή επίγνωση. Ανάγκη πάσα λοιπόν να βρίσκονται άνθρωποι που τους καθοδηγούν, που τους εξηγούν και συμπληρώνουν το έργο τους. Και έχει μια σημείωση εδώ και λέει ότι αυτό το έγραψε ο Λέον Σέστοβ, La Philosophie de la Tragédie, εκδόσεις Φλαμαριών. Βλάκες Γάλλοι. Συνεχίζουμε. Και λέει ο Παπαγιώργης: αυτή η άποψη που αντιμετωπίζει το δημιουργό σαν πρωτόγονο θαυματοποιό, ο οποίος πρέπει να πληροφορηθεί κάποτε τι έχει κάνει, όχι μόνο είναι απαράδεκτη, αλλά θέτει σε άλλη βάση το ζήτημα. Παραχωρώντας παρόμοια δικαιώματα καθοδήγηση στον ορθολογισμό των ερμηνευτών, το έργο όχι μόνο υποτιμάται, αλλά χάνει κάθε πρώτο καθεδρία. Πιο πολύ αξίζει ο φακός παρά το σκοπούμενο. Τα χώνει στους κριτικούς έργων τέχνης τώρα. Δεν είναι λοιπόν παράξενο που προβάλλουμε την αναγνωστική γνησιότητα σε βάρος της κριτικής. Η ανάγνωση και οι συνενοχές της έχει το πρωτείο, όποιοι κι αν είναι οι κίνδυνοι που την απειλούν. Μα τι ωραία που γράφει. Αν μας ενδιέφερε ο ιδεολόγος Δοστογεύσκη, τότε το ημερολόγιο ενός συγγραφέα θα αρκούσε να ικανοποιήσει τις απαιτήσεις μας. Αλλά το μυθιστόρημα που αφορά πέρα από την εποχή και τις ιδέες της την ίδια τη ζωή είναι άλλη υπόθεση. Άλλωστε σε αυτό το κρίσιμο σημείο αρχίζουν οι αποσιοποιήσεις και τα κάθε λογής στρατηγήματα των κριτικών. Αν, για παράδειγμα, ο μελετητής αφοσιωθεί στο πώς γράφεται το μυθιστόρημα, τότε μοιραία το ιδεολογικό συμπέρασμα καθυστερεί. Πώς είναι δυνατόν ο Μπερντιάγεφ, ομοειδεάτης του Ντοστογεύσκη και μέγας θαυμαστής του, να εγγύψει στο ύφος και στη μυθιστορηματικότητα? Αν στραφεί προς το λογοτέχνη και αμελήσει τον ιδεολόγο, στροφές που συνεπάγονται δεκαετίες ανάγνωσης, τότε θα αισθανθεί έκθετος στις μομφές που συνηθίζονται ενάντια στους μελετητές της βίβλου, ότι δηλαδή περιφρονούν το πνεύμα της γραφής για χάρη της λογοτεχνικότητάς της. Κατά συνέπεια, πρέπει να κάνει μια ανεπαίσθητη μετατόπιση από τη λογοτεχνία στη σκέψη για να σωθεί το μήνυμα του έργου και να στηθεί το ικρίωμα της ιδεολογίας και της θεολογικής ερμηνείας. Σας έχω εξηγήσει ότι το ικρίωμα είναι η βάση που στείλουν την γραμμάλα. Δεν ξέρω αν το ξέρεις. Αντί για λεξικό έχεις τον γκρόκο. Τι κάνεις, μαράκι? Έλεγα πριν έρθεις ότι αυτό το βιβλίο αγοράστηκε στις 3 Έκτου 2003. Λοιπόν, και το ξαναδιαβάζουμε μετά από 22 χρόνια. Λοιπόν, πάμε. Συνεχίζουμε. Τελειώνει η εισαγωγή. Τότε ήμουν Αυστρία. Μπράβο. Το 2003, όχι. Άκου. Θα μου τα πεις. Θα μου τα πεις, Χρήστο. Μακριά από μεθόδους και ερμηνείες, με κριτήριο μόνο το ένστικτο. Άκου τώρα, άκου τι λέει ο τρελός ο Παπαγιώργης. Άκου. Το ξαναδιαβάζω από την αρχή. Μακριά από μεθόδους και ερμηνείες, με κριτήριο μόνο το ένστικτο μιας 20ετούς αναγνωστικής πείρας πάνω στο έργο, τον Ντοστογεύσκη τον διαβάζει 20 χρόνια. Δηλαδή
όσο ζούσε η Μαρία, ο Παπαγιώργης διάβαζε τον Δοστογεύσκη. Μέσα σε αυτό το δοκίμιο διαπράττουμε μια σειρά αφαιρεσιών, λέει ο Παπαγιώργης. Ξεκινώντας, υποχρεωθήκαμε να εκτελέσουμε, με ξένες πλάτες φυσικά, χρέη ιστορικού μιας πόλης, της Πετρούπολης, και βιογράφου δύο μεγάλων προσώπων, του Πέτρου και του Γκόγκολ. Του Πέτρου, οκ. Χωρίς αυτές τις προϋποθέσεις, ο Ντοστογεύσκι είναι ακατανόητος. Ύστερα, παρακολουθήσαμε το συγγραφέα στα πρώτα του βήματα, ταυτίζοντας σχεδόν έργο και ζωή. Για την κριτική ξέρουμε ότι αυτό ισοδυναμεί με κακούργημα, αλλά για εμάς, όπως θα φανεί, ελπίζουμε, είναι κάτι θεμιτό και επιβεβλημένο. Μέχρι το κάτεργο, ο Ντοστογεύσκι δεν είχε βρει τον εαυτό του και εξηγούμε τους λόγους που τον έκαναν να παραπέει. Από τη στιγμή όμως που οι συγκυρίες του βίου του, το αίσθημα του απόβλητου και του γελίου, η πολιτική κύκλη, το κάτεργο, η όψιμη πίστη οδηγούν τον Ντοστογεύσκι σε άλλη κατεύθυνση, καταπιανόμαστε αποκλειστικά με τα μυθιστορήματα. Πώς μας χαϊπάρει έτσι τώρα? Έφημος μνήα φρονούμε ότι αξίζει στη χωρία επιφανών και αφανών μεταφραστών, ιστορικών, μελετητών της ρωσικής λογοτεχνίας που γύρισαν στην ελληνική τον Ντοστογεύσκι και άλλους μεγάλους Ρώσους συγγραφείς. Παρένθεση: Άρη Αλεξάνδρου, Αθηνά Σαραντίδου, Κοραλία Μακρύ, Μίτσο Αλεξανδρόπουλο, Ανδρέα Σαραντόπουλο κτλ. Καθώς και στις ευγενείς μέριμνες του οίκου Γκοβόστη. Από εκεί τα έχω τα βιβλία. Ξέρεις ποια βιβλία είναι? Εδώ, όπως βλέπεις τη φωτογραφία εδώ, στην αριστερή βιβλιοθήκη, στο πρώτο ράφι. Δεν είναι κάτι άσπρα βιβλία με χρωματάκια στη μέση τους? Αυτές είναι οι εκδόσεις Γκοβόστη, όλα τα έργα του Ντοστογεύσκι. Εδώ που βλέπεις αυτά. Που είχα μείνει? Καθώς και στις ευγενείς μέριμνες του οίκου Γκοβόστη, ο οποίος έχει ταυτίσει το όνομά του με το μεγάλο Ρώσο μυθιστοριογράφο. Εκτός από τον Τάσο Μπάνο, που κατέγινε ειδικά στον καλοπισμό αυτού του βιβλίου, οι ολιγάριθμοι φίλοι που το ωφέλησαν με την κρίση για τη βιβλιοθήκη τους, Νίκος Μπαλής, Τάσος Πατζαρτζής, Ξενοφών Μπρουτζάκης, Πέτρος Τατσόπουλος, Θεμιστοκλής Μπανούσης, Φώτος Λαμπρινός, Γιάννης Καγιώρης και φυσικά ο Στέλιος Ράμφος, ας δεχθούν από εδώ τις ευχαριστίες μας. Όσο και τον αναγνώστη, ας έχει υπόψη του ότι η μοναδική μέθοδος στις σελίδες που ακολουθούν είναι μια φράση του Μίρσκι. Εισαγωγικά: μόνο βαθιά αρρωστημένοι στο πνεύμα άνθρωποι θα ήταν σε θέση να νιώσουν τον πραγματικό Ντοστογεύσκι. Υπογραφή Κωστής Παπαγιώργης. Νικολάκη. Αυτή ήταν η εισαγωγή. Μας έδωσε μια γεύση τι θα επακολουθήσει στις επόμενες 650 σελίδες. Για μεγάλη εβδομάδα είναι ότι πρέπει. Μιλάμε για τρομερή μελέτη. Αυτό το βιβλίο μου άλλαξε τη ζωή. Αλλά αντί για 90 άτομα που είχα το Σάββατο βράδυ, Νικολάκη, στο Horror Night, τα έχω 5. Αχ, πόσο καιρό είχα να το κάνω αυτό. Έτσι είναι η ζωή όμως. Τι να κάνω. Γεια σου Νικολάκη. Λοιπόν, ξεκινάμε. Είπαμε. Θα σου πω αμέσως. Οι πρώτες 120 σελίδες προφανώς είναι ιστορία. Είναι η ιστορία της Ρωσίας. Διότι έτσι ξεκινάει μια πραγματεία. Έτσι είναι. Λοιπόν, are you ready? Να δούμε πώς είμαστε. Είμαστε 7, δεν είμαστε 5. Μπράβο. Κεφάλαιο πρώτο. Η Μεγάλη Πρεσβεία.
Θα διαβάζω και τις επικεφαλίδες, και λέει: ναι, ο Μέγας Πέτρος έκαμνε πολλά για τη Ρωσία. Δεν μπορεί κανείς να ρίξει μια ματιά, να κάνει ένα βήμα, να πάει κάπου χωρίς να το συναντήσει. Στο σπίτι, στο δρόμο, στην εκκλησία, στο σχολείο, στο δικαστήριο, στον περίπατο. Πάντα αυτός, παντού αυτός, κάθε ημέρα, κάθε στιγμή, στο κάθε βήμα. Κλείνουν τα εισαγωγικά, Πογκόντιν. Πογκόντιν. Σε ποιο μυθιστόρημα Πογκόντιν δεν ξέρω. Λοιπόν, αυτή ήταν η επικεφαλίδα. Εννοείται πως θα διαβάζουμε και τις υποσημειώσεις, όσο βαρετό και αν είναι, λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά εδώ μιλάμε για ένα έργο ζωής 360 σελίδων, μια μελέτη του Κωστή Παπαγιώργη για τον Δοστογεύσκη. Θα πρέπει να τα διαβάζουμε όλα. Και κοιμηθήκατε? Έχετε πορωθεί τώρα, θέλετε να ακούσετε? Λοιπόν, πάμε. Μετά από την αναπάντηχη επίδειξη ισχύως του Ρώσικου στρατεύματος στην αναμέτρησή του με τους Τούρκους στο Αζόφ 1696, σημείωσε: οι ιστορικές πληροφορίες για τον Πέτρο είναι δάνεια κατά κύριο λόγο από τις δίτομες βιογραφίες του Αλέξη Τολστόη, ο Μεγάλος Πέτρος, Γεώργιος Κανελόπουλος, και του Ρόμπερτ Μασιέ, ο Μέγας Πέτρος, εκδόσεις Καρέ. Ο Μέγας Πέτρος, ηλικίας τότε 24 ετών, έλαβε την ιστορική του απόφαση για την αποστολή της Μεγάλης Πρεσβείας. Ο μονάρχης, εξηγούσε ο σύμβολος του Υπουργείου Εξωτερικών, Εμιλιανός Ουκράιντεφ, στο επίσημο ανακοινωθέν του, αποφάσισε για το χειρισμό των μεγάλων κρατικών υποθέσεων να αποσταλούν στα γειτονικά έθνη, στο Μεγάλο Αυτοκράτορα, στους βασιλείς της Αγγλίας και της Δανίας, πρόσεξε, στον Πάπα της Ρώμης, στα Ολλανδικά κράτη, στον Εκλέκτορα του Βραδεμβούργου και στη Βενετία, οι μεγάλοι πληρεξούσιοι πρεσβευτές του. Κλείνοντας αγωγικά. Κάτσε τώρα, γιατί εδώ πέρα είναι πάρα πολύ ψηλά τα γράμματα. Πάρα πολύ ψηλά. Εδώ είναι βασικά. Εδώ είναι. Λοιπόν, και λέει: υποσημείωση δεύτερη. Η νίκη του Αζόφ, σε εισαγωγικά, εορτάστη μεγαλοπρεπώς στην Ρωσία. Ο Μέγας Πέτρος διέταξε να τελεστεί θρίαμβος κατά των αρχαίων ρωμαϊκών τρόπων. Ο δε επανακάπτων στρατός εισήλθε στη Μόσχαν δια ψίδων και φωταψιών. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Αντινάβαρχος π. Σίγμα Κόνστα. Η Ρωσία ως ναυτική δύναμης. Αθήνα 1961, σελίδα 78. Και συνεχίζουμε. Επικεφαλής με το βαθμό του πρώτου πρεσβευτή θα ήταν ο Φρανσίς Λεφόρ, ο οποίος κατήχε το αξίωμα του γενικού κυβερνήτη του Νόβογκροντ και του αρχιναβάρχου, και με το βαθμό του απλού πρεσβευτή θα τον ακολουθούσαν ο Θεόδωρος Αλεξέγεβιτς Γκολόρβιν, γενικός κυβερνήτης της Σιβηρίας, και ο Προκόπιος Βοσνίτσιν, κυβερνήτης του Μπολχόφ. Είχαν επιλογή ακόμα ως συνοδεία 20 ευγενείς και 35 νεαροί εθελοντές που θα πήγαιναν στην Αγγλία, στην Ολλανδία και στη Βενετία για να λάβουν μαθήματα ναυπηγικής, πλοήγησης και άλλων ναυτικών επιστημών. Η πρεσβεία συμπληρωνόταν από αρχιθαλαμιπόλους, παπάδες, γραμματικούς, δραγουμάνους, μουσικούς, ανάμεσα στους οποίους και 6 σάλμπικτες, τραγουδιστές, μάγειρους, αμαξάδες, 70 στρατιώτες και 4 νάνους. Το όλο δηλαδή πάνω από 250 άτομα. Άμα δεν βρίσκω που είναι η σημείωση, επειδή είναι πολύ ψηλά τα γράμματα... Α, τη βρήκα. Ας τη διαβάσουμε από τώρα.
Για παρόμοιες αποστολές, λέει, περιορισμένου όμως χαρακτήρα, βλέπετε το τάδε βιβλίο. Οκ, δεν είναι τίποτα. Προχωράμε. Μολονότι το 1250, πρόσεξε από πού ξεκινάει τώρα ο τυπάς είναι τρελό, ο Παπαγιώτης είναι τρελός. Ήταν τρελός. Ξεκινάει από το 1250 για να μας πει για τον Ντοστογεύσκη το 1800. Έτσι πρέπει να βλέπεις την ιστορία. Συνεχίζω. Αλλιώς κάνεις συζητήσεις καφενείου με τους φίλους σου. Συνεχίζω. Το οποίο δεν είναι απαραίτητα κακό, μην παρεξηγηθώ. Μου αρέσει πολύ ο καφές. Μολονότι το 1250 ο Αλέξανδρος Νιεύσκι είχε απουσιάσει επί 3 ολόκληρα χρόνια από τη Ρωσία, οδεύοντας μέσα από τα όρη του Τουρκιστάν και της Μογγολίας για να συναντήσει τον υπέρτατο άρχοντα των Τατάρων. Αυτή η αποστολή στο εξωτερικό ουσιαστικά δεν είχε προηγούμενο στα χρονικά του ρωσικού κράτους. Για πρώτη φορά επιχειρούσαν μια τόσο μαζική μετακίνηση διπλωματών και μαθητευόμενων τεχνικών από τη Ρωσία προς τη Δύση. Για πρώτη φορά μια πρεσβεία αναλάμβανε την ευθύνη μιας τόσο περίπλοκης αποστολής, ενώ προέβαλε διπλωματικές σκοπιμότητες, καθώς η μόνιμη απειλή του Σουλτάνου καθιστούσε επίγουσα την εξέβρεση συμμάχων. Πρόσεξε. Απέβλεπε σε ένα είδος επιστημονικής κατασκοπίας. Και τέλος, για πρώτη φορά Τσάρος ταξίδευε στη Δύση και μάλιστα υπό αυστηρό incognito. Γιατί το εκλεκτό μέλος της μεγάλης πρεσβείας, ο πραγματικός επικεφαλής και έμπνευστής, δεν ήταν βέβαια ο Ελβετός Μέθησος Λεφόρ, αλλά αυτοπροσώπος ο Μέγας Πέτρος, που μετήχε της αποστολής με το κοινό όνομα Πέτρος Μιχαήλοφ. Και απαγόρευε δρακόντια να τον αποκαλούν διαφορετικά ή να αποκαλύπτουν την ταυτότητά του. Λίγο πρωτού αναχωρήσει για την Ευρώπη, ο Τσάρος, που είχε πρωτοφανή μανία για τις τεχνικές κατασκευές και σε ηλικία μόλις 12 ετών είχε ζητήσει ένα πάγκο ξυλουργού για προσωπική χρήση, παρήγγειλε να του φτιάξουν μια ατομική σφραγίδα με την επιγραφή «Είμαι μαθητής και λαχταρώ να μάθω». Όσο και αν φαίνεται απλή ιδιοτροπία, αυτή η απέτηση δεν πρόδιδε μόνο τον υπερβάλλοντα ζήλο του φιλέρευνου μονάρχη, αλλά και την διακαή διάθεση μιας μεγάλης μερίδας από την ηγεσία του ρωσικού έθνους, μιας και ο Πέτρος δεν ήταν ασφαλώς ο πρώτος δυτικιστής στη Μοσκοβία. Χωρίς να έχει γνωρίσει μεταρρύθμιση, αντιμεταρρύθμιση και αναγέννηση, η Ρωσία παρέμενε σε μια κατάσταση μεσαιωνικής στασιμότητας και ιδιόρυθμης ακυβερνησίας, παρότι το κράτος της Κιοβίας ήταν πια παρελθόν. Υποσημείωση. Ορισμένοι ιστορικοί υποστηρίζουν ότι αν η Ρωσία δεν είχε παραμείνει επί 250 χρόνια κάτω από το ζυγό των Μογγόλων, που κατά την έκφραση του Πούσκιν ήταν Άραβες χωρίς Αριστοτέλη και άλγευρα, φοβερό, θα είχε γνωρίσει αναγέννηση ή μεταρρύθμιση. Συνεχίζουμε. Αγνοώντας πλήρως την επιστήμη και την τεχνική της εποχής, τη μοντέρνα κρατική οργάνωση και την όποια ανεξιθρησκεία, απαραίτητη προϋπόθεση για την εξάπλωση του εμπορίου, τη στρατιωτική πειθαρχία και την ναυπηγική, το ρωσικό κράτος υστερούσε καταφανώς απέναντι στα ευρωπαϊκά κράτη του 17ου αιώνα. Ειδικά σε ζητήματα στρατιωτικής ισχύως, πρωταρχικής σημασίας σε έναν αιώνα όπου τα εθνικά σύνορα ήταν ευμετάθετα και οι διεθνείς διενέξεις λύνονταν μόνο με πολεμικά μέσα, η Ρωσία παρουσιαζόταν τόσο ανίσχυρη απέναντι στους γείτονές της, Πολωνία, Τουρκία, Ουκρανία, Σουηδία, ώστε στα σκλαβοπάζαρα της Ανατολής, όπου οι αιχμάλωτοι Ρώσοι αυθονούσαν, ρωτούσαν με σαρκασμό αν έχουν απομείνει ακόμα κάτοικοι στη Μοσκοβία. Κάτοικοι βέβαια υπήρχαν, 8 περίπου εκατομμύρια, όσα πάνω κάτω είχε και η Πολωνία, σε μείωση 5. Ο ρωσικός πληθυσμός αυξήθηκε με αυτό πάνω κάτω το ρυθμό.
άνω και κάτω τελεία. 36 εκατομμύρια αριθμούσε το 1769, 45 εκατομμύρια το 1815 και 67 εκατομμύρια το 1851. Ο πληθυσμός των 7 ή 8 εκατομμυρίων θα πρέπει να αντιστοιχεί στην Κιοβία του 12ου αιώνα. Συνεχίζει. Μόνο που οι συνθήκες διαβίωσης και διακυβέρνησης δεν ενέπνεαν καμία αισιοδοξία στην ηγεσία και ειδικά σε πνεύματα που είχαν λόγους να επιτρέπουν στον εαυτό τους συγκρίσεις με τη Δύση. Τίποτα σχεδόν στην κρατική οργάνωση δεν έδειχνε ικανό να ανταπεξέλθει ικανοποιητικά στις απαιτήσεις ενός μεγάλου έθνους. Το έθνος με κεφαλαίο, Η κοινωνική ιεραρχία με το προνομιακό προβάδισμα των βογιάρων εμπόδιζε την άνοδο πρικισμένων ανθρώπων που δεν διέθεταν τους απαραίτητους τίτλους ευγενίας. Εξάλλου, η σχέση κράτους-εκκλησίας, νευραλγική για έναν κατεξοχή θρησκευόμενο λαό, έκλεινε συχνά υπέρ του κλήρου και ο Πατριάρχης αψηφούσε τον Τζάρο. Όσο για τον απλό λαό, παρέμενε σε μια θλιβερή κατάσταση άγνοιας και αθλιότητας. Ο αναλφαβητισμός, η δουλοπαρικία και η πολιτική του κνού του τον κρατούσαν σε μια λιθαργική καθυστέρηση. Η γυναίκα τέλος, εχμάλωτη τούτερεμ, εκτός από το προνόμιο και το άχθος της τεκνογωνίας, δεν μπορούσε να διεκδικήσει άλλα δικαιώματα στον ιδιωτικό και κυρίως στο δημόσιο βίο. Οι θεσμοί στο σύνολό τους συγκροτούσαν πιστή εικόνα αυτής της θεοκρατικής μοναρχίας. Τα πάντα ξεκινούσαν από το πρόσωπο του Τσάρου και εκεί κατέληγαν για να βρουν την ολοκλήρωσή τους. Ο μονάρχης για το Ρώσο ήταν ο πρώτος μετά από το Θεό. Οι παροιμίες που κυκλοφορούσαν μέσα στους κόλπους του λαού, μόνο ο Θεός και ο Τσάρος ξέρουν, με το Θεό και με τον Τσάρο η πατρίδα είναι ισχυρή, ο Θεός είναι ψηλά και ο Τσάρος μακριά, κτλ. Δεν αποτελούσαν μόνο τρόπους του λέγειν, αλλά κυριολεκτικά τρόπους του ζήν. Το προηγούμενο βιβλίο που διαβάσαμε ήταν περί αυτού. Γράφει πολύ ωραία. Τοποθετημένος πάνω από όλα τα ανθρώπινα, ο Τσάρος κρατούσε την αδιαμφισβήτητη θέση του πατερούλη, μπάτουσκα, του λαού. Είναι και υπονόμενο. Ξέρεις που λέγανε πατερούλη, έτσι, τα ξέρεις αυτά, δεν χρειάζεται να τα αναλύω. Έλα, γράψε μου όμως, γράψε. Αρχίζω και δεν μπορώ. Μπορείς να μου γράψεις, δεν ξέρω. Δεν θα σου την πω. Ξέρεις. Κάτσα πιω εγώ λίγο νερό μέχρι να μ' απάντησεις. Γιατί έχει και delay το πράγμα. Για να δούμε. Τι έγινε, να το κλείσω? Να κλείσω το stream? Α, καλά, κλείνω το stream. Αφού δεν παρακολουθεί κανείς, δεν πειράζει. Εγώ ξέρω, λέει. Παιδιά, δεν υπάρχει θέμα. Κλείνω το stream, εντάξει. Αν δεν είστε εδώ, δεν πειράζει. Πόση ώρα είναι όμως? Είναι 40 λεπτά. Άντε, θα διαβάσουμε άλλα 20 και θα κλείσουμε. Πάμε. Ήθελα να διαβάσω 2 ώρες. Τι κρίμα. Θα διαβάσω μόνο 1. Τα γράφει πολύ ωραία. Κρίμα. Το θέμα με τον Παπαγιώργη είναι ότι δεν μπορείς να σταματήσεις, γιατί η γραφή του είναι συνεχόμενη. Για να δω. Μπα, δεν σταματάει με τίποτα. Το κεφάλαιο λέγεται «Η Μεγάλη Πρεσβεία».
Το δικό μου ακούγεται. Λοιπόν, άκου. Άλλωστε, η δύναμη και η αδυναμία ολόκληρου του έθνους βρισκόταν σε αυτό το σημείο. Η Ρωσία αποτελούσε μια πελώρια πατριαρχική οικογένεια και τα πατριαρχικά ήθη δέσποζαν σε όλο το εύρος των ιδιωτικών και δημοσίων σχέσεων. Όταν οι ευγενείς προσφωνούσαν τον Τζάρο, γονάτιζαν μέχρι να σπάσουν κατά γη στο κούτελο και οι υπουργοί του, ακόμα και στην περίπτωση που ήταν στενοί του φίλοι όπως ο Αρτέμον Ματβέεφ με τον Αλέξη, μιλούσαν σε αυτή περίπου τη γλώσσα, εισαγωγικά. «Ταπεινά σε οικετεύουμε εγώ, ο δούλος σου Αρτέμουσκα Ματβέεφ και το ταπεινό σκουλίκι, ο γιος μου Αντρούσκα, μπροστά στον υψηλό θρόνο της βασιλικής μεγαλειότητάς σου, σκύβοντας τα πρόσωπά μας». Κλείνουν τα εισαγωγικά. Δεν είναι απίστευτο? Έστω και μία λέξη, λέει ο Παπαγιώργης, αν παρέλειπαν από τον επίσημο τίτλο, υπήρχε φόβος να θεωρηθεί πράξη ασέβειας ισοδύναμη με προδοσία. Ένας Άγγλος πρεσβευτής που μετέβη στη Μόσχα για να απευθύνει επισήμως ευχαριστίες στον Τζάρο, έδωσε την ακόλουθη εικόνα του Τσάρου Αλέξη, πατέρα του Πέτρου, στο θρόνο του. Άνω και κάτω τελεία, εισαγωγικά. Σαν περίλαμπρος ήλιος, ο Τσάρος στέκει επιβλητικά στο θρόνο του, κρατώντας το σκύπτρο και φέροντας το στέμμα. Ο θρόνος του είναι καμωμένος από ατόφιο επιχρυσωμένο ασίμι, με ασυνήθιστα σχέδια και πυραμίδες στην κορυφή του. Ιστάμενος 7-8 σκαλοπάτια πάνω από τους άλλους, προσλαμβάνει ουράνια μεγαλοπρέπεια. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Πρόσεξε, πρόσεξε. Έτσι είναι, φίλε. Εμείς οι ρατσιστές άνθρωποι, εμείς, οι οποίοι πιστεύουμε στο DNA, καταλάβες, πιστεύουμε ότι υπάρχει στο DNA, οι επιστήμονες δηλαδή, πλάκα κάνουν για τους ρατσιστές, πιστεύουμε ότι οι λαοί κοβαλάνε ένα DNA συγκεκριμένο πάνω τους και μνήμες. Λοιπόν, αν διαβάσεις, ας πούμε, τι λέγανε οι αρχαίοι Έλληνες όταν μαζευόντουσαν να συζητήσουν τι θα κάνουν με τους Πέρσες, ξέρεις τι κάνανε οι αρχαίοι Έλληνες? Παίζανε ξύλο. Αυτό δεν κάνουν και οι Ελληνάρες. Αυτό δεν κάνουμε και εμείς. Πώς το λέει, όλο το ξεχνάω. Το πάταξον μεν, άκουσον δε. Τι σημαίνει? Μαζευτήκαν να συζητήσουν τι θα κάνουμε με τους Πέρσες και παίξανε ξύλο. Και λέει, βάρεσέ με, αλλά αφού με βαρέσει, λέει, με ακούσει μετά, καταλαβαίνεις. Είναι πολύ απλό. Γι' αυτό σας τα διαβάζω αυτά, για να βλέπεις. Ήρθε στο σωστό συμπέρασμα. Μπράβο. Λοιπόν, έτσι είναι. Έτσι είναι. Η ιστορία είναι καταπληκτική. Γι' αυτό αγαπάω την ιστορία. Άκου, φρίκι. Λοιπόν, συνεχίζω, άκου. Αυτά τα γράψω Άγγλος, πρόσεξε. Και συνεχίζει ο Παπαγιώργης και λέει: κάτω από τον Τζάρο η κοινωνική διάρθρωση παρουσίαζε αδρές βαθμίδες ιεραρχίας και ευνοιοκρατίας. Οι ανώτεροι ευγενείς κατήχαν τον υψηλό τίτλο του Βογιάρου και κρατούσαν από τις παλαϊκές οικογένειες με κληρονομικές γεωκτησίες. Τα ξέρει αυτά ο Νικολάκης. Υποσημείωση 7. Οι τίτλοι του Βογιάρου, του πρίγκιπα, του αριστοκράτη κτλ. Αντιστοιχούσαν ως ένα βαθμό στους τίτλους του Βαρώνου, του Κόμι, του Δούκα κτλ. Όσο για την ατομική ιδιοκτησία, στη Ρωσία εμφανίζεται κατά τον 11ο αιώνα και κατά άλλους κατά το 10ο. Συνεχίζουμε. Ακολουθούσε η χαμηλότερη αριστοκρατία και η μικρή αριστοκρατία, τα μέλη της οποίας είχαν λάβει εκτάσεις
εις αντάλλαγμα των υπηρεσιών τους προς τον Τζάρο. Υπήρχε ακόμα η μεσαία τάξη των εμπόρων, των τεχνητών και των άλλων κατοίκων των πόλεων, Νίζνη, Νόβγκροντ, Βολονικτά, Αρχάγγελος, Γεροσλάβ, Τολστόφ, Βλαντιμίρ, Τούλα, Καζάν, Κίεβο, Αστραχάν κτλ. Και ακόμα πιο κάτω η πελώρια βάση της κοινωνικής πυραμίδας, η χωρική και δουλοπάρικη, που απομονωμένοι από τα ανώτερα στρώματα των ευπόρων και καλλιεργημένων τάξεων αποτελούσαν τη συντριπτική πλειοψηφία του πληθυσμού και ζούσαν μέσα σε συνθήκες που θύμιζαν αρκετά δουλοπάρικους της μεσαιωνικής Ευρώπης. Πάντως, η σχέση του Ρώσου με τη γη, το ξαναδιαβάζω, πάντως η σχέση του Ρώσου με τη γη διέφερε ριζικά από εκείνου του Ευρωπαίου. Εδώ έχει μια σημείωση, αλλά κάτσε να διαβάσουμε όλη την παράγραφο να μην χάσουμε την παράγραφο. Αδιάφορο αν η γη δινόταν σε ευγενείς και την καλλιέργειά της αναλάμβαναν χωρικοί και δουλοπάρικοι, δεν έχανε ποτέ τη σχέση. Ίσχυε δηλαδή ένα ιδιότυπο καθεστώς που οφειλόταν στην πατριαρχική δόμηση της κοινωνίας. Ο μονάρχης ήταν ο πατέρας, η γη ήταν η μάνα. Ευγενείς και μουζίκοι ανήκαν στο Τζάρο όσο ανήκαν και στη γη και πάνω απ' όλα στο Θεό. Και έχει μια μεγάλη σημείωση εδώ. Ας τη διαβάσουμε. Είναι πολύ ψηλά τα γράμματα όμως. Μισό λεπτό. Το φέρω λίγο πιο κοντά. Ουσιαστικά όλη η καλλιεργήσιμη γη της Ευρωπαϊκής Ρωσίας ήταν ιδιοκτησία του κράτους, είτε τα κτήματα ανήκαν στους ευγενείς είτε στα μοναστήρια, με αποτέλεσμα να παρουσιάζεται η εξής ιδιομορφία. Άλλο και κάτω τελεία. 16 εκατομμύρια άντρες και γυναίκες χωρικοί που απάρτιζαν την αγροτική τάξη στα μέσα του 18ου αιώνα να διαπιστώνεται πως βρίσκονται σε εντελώς ιδιάζουσα θέση. Λίγοι από αυτούς ήταν ελεύθεροι. Στη μεγάλη τους πλειοψηφία οι χωρικοί ήταν δουλοπάρικοι. Η κατάστασή τους παρουσίαζε σημαντικές διαφορές ανάλογα με την περιοχή, τη δουλειά που έκαναν και τον αφέτη που είχαν. Μικρό ποσοστό δουλοπάρικων ζούσαν και δούλευαν σε κτήματα που ήταν ιδιοκτησία του κράτους ή των μοναστηριών ή των ίδιων των τζάρων και συγκριτικά βρίσκονταν σε πλεονεκτικότερη θέση από τους άλλους που ανήκαν σε ιδιώτες κτηματίες. Αντίθετα, η κατάσταση των ιδιωτικών και κληρονομικό δικαίο με ωμέγα δουλοπαρίκων, που ήταν η πλειοψηφία των χωρικών, παρουσιαζόταν απελπιστική. Πρόσεξε. Ο κτηματίας είχε το δικαίωμα να ρυθμίζει τη ζωή τους, να κανονίζει το γάμο τους, να ασκεί επάνω τους απόλυτη εξουσία, να τους τιμωρεί και να τους εξορίζει, να ελέγχει απόλυτα τα προσωπικά τους υπάρχοντα. Οι εκάστοτε κυβερνητικές ρυθμίσεις που αφορούσαν τη βελτίωση της κατάστασής τους παρέμεναν ατελέσφορες, γιατί ένας δουλοπάρικος δεν μπορούσε να μηνύσει τον αφέντη του, αφού κινδύνευε να υποστεί ανελαίτες τιμωρίες. Πρέπει να επισημάνουμε ότι στο 18ο αιώνα δημιουργείται και μια άλλη κατηγορία δουλοπαρίκων, η δούλη του σπιτιού, που έχει τις ρίζες της στο γεγονός ότι τα παιδιά των χωρικών τοποθετούνταν για να δουλεύουν μέσα στο σπίτι του αφέντη. Εκεί στην αρχή μάθαιναν και έκαναν αργότερα όλες τις δουλειές του σπιτιού. Τους χρησιμοποιούσαν για να γνέθουν, να υφαίνουν, καθώς και για άλλα οικιακά καθήκοντα και περιστασιακά σαν μουσικούς και δασκάλους. Από αυτούς τους δουλοπάρικους αναδείχθηκαν διακεκριμένοι συγγραφείς, καλλιτέχνες και επιστήμονες, μερικοί από τους οποίους εκπαιδεύονταν σε δημόσια ιδρύματα ή στο εξωτερικό, αλλά η πλειονότητα ζούσε μέσα σε άθλιες συνθήκες. Όλα αυτά τα μαθαίνουμε από το βιβλίο Βάλτερ Κίχνερ «Ιστορία της Ρωσίας 1976». Πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Συνεχίζουμε. Ειδικά ο θρησκευτικός συνεκτικός δεσμός ήταν ο πλέον ισχυρός στο ρωσικό έθνος, λέει ο Παπαγιώργης. Παρότι η φυλετική ενότητα ήταν πολύ αμφίβολη, μιας και το ρώσικο αίμα αποτελούσε κράμα σλάβικου, τατάρικου, βαλτικού και άλλων. Παρότι η πολιτική ισορροπία γνώριζε μεγάλους κλειδονισμούς, καθώς οι οικογενειακές αντιζηλίες στην αυλή και οι εχθροπραξίες ανάμεσα στους φετεριστές ηγεμόνες δεν έπαβαν,
Με την Εκκλησία τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Οι ηγέτες της προέρχονταν από διαφορετικά στρώματα της ρώσικης κοινωνίας και μολονότι δεν είχαν δεσμούς αίματος, ζούσαν εν αρμονία επειδή ήταν βαφτισμένοι με το ίδιο πνεύμα. Την ενότητά του και την επιβίωσή του κατά την κατοχή των Μογγόλων, το ρωσικό έθνος την όφιλε κατά κύριο λόγο στη θρησκεία του και πιθανώς στον από αιώνων έθισμό του στον πόνο. Τι εννοεί? Έχει μια σημείωση εδώ και λέει σημείωση. Η σημείωση είναι ένα απόσπασμα από το μυθιστόρημα του Ντοστογεύσκη «Ο Έφηβος», εκδόσεις Κοβόστης, σελίδα 248-249 και λέει: «Εγώ μπορεί να βλέπω τη Ρωσία από κάποια παράδοξη σκοπιά. Δεν μας συνέτριψε η επιδρομή των Τατάρων, ούτε ύστερα η δουλεία δύο αιώνων και τα ζήσαμε και τα δύο προφανώς, γιατί ήταν του γούστου μας». Άκου τι γράφει εδώ στο Γεύσκη, φίλε. «Τώρα δόθηκε ελευθερία και πρέπει να τη ζήσουμε και αυτή. Μα θα μπορέσουμε τάχα? Θα μας φανεί τάχα και αυτή του γούστου μας?» Διάβασα 3 σειρές και θέλω να βάλω τα κλάματα. Μα τι ιδιοφυΐα, τι ιδιοφυΐα, Θεέ μου. Τι έχουμε να διαβάσουμε, Θεέ μου. Ξεκινήσαμε. Συνεχίζουμε. Αξίζει να τονιστεί ότι οι Ρώσοι δεν είχαν παραδόσεις οι οποίες θα μπορούσαν να συγκρουστούν με τον χριστιανισμό, όπως για παράδειγμα οι Έλληνες, λέει ο Παπαγιώργης. Επίσης, δεν διάβασαν τη βίβλο στη λατινική όπως οι Πολωνοί. Η γραφή τους δόθηκε απευθείας στη σλαβωνική μετάφραση μαζί με τα λειτουργικά βιβλία και ορισμένα από τα πατερικά κείμενα. Όταν λοιπόν οι μεγάλοι απολογητές του ρωσικού χριστιανισμού θα μιλήσουν για το θεοφόρο ρώσικο λαό, ο λόγος τους θα εδράζεται σε αυτή την καινοφανή θρησκευτική ενότητα, μοναδικό φαινόμενο για σύμπασα τη χριστιανοσύνη. Σημείωση 11. Κατά τη ρωσική λαϊκή παράδοση, όταν χρειάστηκε να διαλέξουν τη θρησκεία τους, όταν χρειάστηκε να διαλέξουν τη θρησκεία τους οι Ρώσοι, αρνήθηκαν το Ισλάμ επειδή απαγορεύει το αλκοόλ και η βότκα ως γνωστόν είναι η χαρά του Ρώσου. Απέταξαν τον Ινδουισμό γιατί ήταν η πίστη ενός νικημένου και ανέστιου λαού και στράφηκαν προς το Βυζάντιο. Μάλιστα. Αυτή είναι η σημείωση του Παπαγιώργη. Πάμε παρακάτω. Μέσα σε διάστημα λίγων σχετικά αιώνων, οι Ρώσοι βαφτίστηκαν το 10ο αιώνα. Η ιστορική συγκυρία συνέτεινε ώστε να σχηματιστεί ένα δυσεξήγητο κράμα χριστιανικής αδελφότητας, ανατολικού δεσποτισμού και πολιτικής ενδοστρέφειας. Πρόσεξε. Από όποιες ανάγκες και αν πήγα σε ειδουλοπαρικία, μία από τις συνέπειές της ήταν ο άρρηκτος δεσμός του χωρικού με τη γη και μία θρησκευτική προέκταση αυτού του ισχυρού δεσμού με την πέρα από κάθε ορθολογικού κριτηρίου πεποίθηση μιας κοσμοσωτήριας αποστολής του έθνου. Οι πιο προοδευτικές απόψεις των φιλελευθέρων του 19ου αιώνα στέκονταν δίβουλες και διστακτικές απέναντι στο ζήτημα του θρησκευωμένου λαού. Δεν μπορούσε να εννοηθεί λαός χωρίς θρησκεία, ούτε θρησκεία χωρίς τη μυστικιστική νοσταλγία της γης, από όπου και η αποκρυφιστική χρειά που διέκρινε τον εδαφισμό του Γκριγκόριεφ και του Ντοστογεύσκη. Και έχει τη σημείωση για τον εδαφισμό και λέει:
Η λέξη Πότσβα σημαίνει το εθνικό έδαφος, από όπου προέρχεται και ο όρος Ποτσεβίνκι, που δόθηκε στους οπαδούς αυτής της θεωρίας, λέει. Οκ. Και συνεχίζει ο Παπάγεωργης και λέει: λαός, θρησκεία, γη απάρτιζαν ένα συμπαγέ σώμα. Ήταν η βαθύτητα της ρωσικής φυλής, ο μυστικός ρυθμός που τη συνήχε. Τι ωραία λέξη. Y. Οτιδήποτε το νέο, το καινοτόμο και το ξενόφερτο προερχόταν εξάπαντος από τις πρωτοβουλίες των ανωτέρων τάξεων που είχαν αποκοπεί από τη θρησκεία και τη γη, ενώ κάθε τι το αυτόχθονο, το ορθόδοξο και το αμιγώς εθνικό, εδώ θα είναι ακόμα, αναδυόταν από τη λαϊκή ψυχή. Καλά τα λες. Και λέει τώρα, πρόσεξε, η πόλωση ήταν οξύτατη και αισθητή σε όλους, μόνο που για τον Πέτρο και την παράταξή του δεν ήταν ικανή να εμβάλει σε διλήμματα. Λύνοντας το εθνικό ζήτημα δια της πάθης, η θέση του νεαρού Τσάρου ήταν ξεκάθαρη απέναντι στην ιστορική μοίρα της χώρας του. Εφόσον ως έθνος η Ρωσία είχε αποφασίσει, πράγμα που κανείς δεν αρνιόταν, ότι αποτελεί την ανατολική πτέρυγα του δυτικού πολιτισμού και όχι τη δυτική πτέρυγα του ασιατικού κόσμου, η ιστορική προοπτική είχε άπαξ διαπαντός προεξοφληθεί, λέει ο Παπαγιώργης. Οι Ρώσοι πάση θυσία έπρεπε να κερδίσουν το χαμένο έδαφος και να αναζητήσουν τα μέσα της πολιτιστικής τους ενηλικίωσης. Σημείωση 13. Στον Πέτρο αποδίδεται η φράση «Χρειαζόμαστε τους Ευρωπαίους για μερικές δεκαετίες, μετά δεν θα τους έχουμε πλέον ανάγκη». Τι διαβάζουμε, Θεέ μου. Συνεχίζει. Η παράδοση τους παρουσίαζε τα γνωρίσματα του μεσαιωνικού κόσμου. Η Δύση απ' την άλλη εκπροσωπούσε το μέλλον. Δεν υπήρχε άλλος δρόμος. Γι' αυτό η αριστοτεχνικά καταστρωμένη επιχείρηση της Μεγάλης Πρεσβείας αντιπροσώπευε μια πρωτοφανή πρόκληση, μια βάναυση άρνηση των υποθηκών της μοσχοβίτικης παράδοσης. Δεν ήταν πράξη αντεθνική, κάθε άλλο μάλιστα. Αποτελούσε όμως μια ρήξη με το μεσαιωνικό και ορθόδοξο παρελθόν. Μα τι ωραία που στα εξηγεί, ρε φίλε. Μα τι ωραία που στα εξηγεί. Άλλοτε επίσημα διαπιστευμένη και άλλοτε ανεπίσημα, άλλοτε σύμφωνα με το αυστηρό πρωτόκολλο των Δυτικών Αυλών και άλλοτε μέσα σε συνθήκες τραγελαφικές, η πρεσβεία θα παραμείνει στη μακρινή Δύση πάνω από 18 μήνες, με απότερη βλέψη να εισαγάγει στη Ρωσία τον άγνωστο υλικό κυρίως πολιτισμό. Πρόσεξε, κάτσε, έχει ψωμί. Σημείωση 14. Τις περιπέτειες των Ρώσων με τα γαλλικά έθιμα των συνόρων, τα συμβάντα στις διάφορες ευρωπαϊκές πρωτεύουσες και τις γούνες που οι Ρώσοι πρέσβεις τις χρησιμοποιούσαν αντί νομισμάτων, λέει. Πρόσεξε. Άκου. Η πρεσβεία σπούδασε τις ξένες αυλές Σουηδίας, Γερμανίας, Αγγλίας, Ιταλίας και άλλες, μελέτησε επιτόπου και από πρώτο χέρι την Ευρώπη και τους ποικιλόμορφους καρπούς της αναγέννησής της. Εκεί είδε το τηλεσκόπιο, το μικροσκόπιο, το θερμόμετρο, το βαρόμετρο, την πηξίδα, το ρολόι, τη σαμπάνια, τα κεριά, το φωτισμό των δρόμων, το τσάι, τον καφέ και την πατάτα. Στο μέτρο του εφικτού κατασκόπευε τις τεχνικές πρόοδους, τη στρατιωτική τέχνη, την ναυπηγική, την ιατρική, την οικονομία
και συνάμα στρατολόγησε αξιωματικούς, ναύτες, μηχανικούς, ναυπηγούς, αρχιτέκτονες, βιοτέχνες που θα πρωτοστατούσαν στην εκβάθρον αναμόρφωση του ρωσικού έθνους. Όλο αυτό το μυθικό φορτίο, δώρα του Θεού και του διαβόλου, ο Πέτρος υποτύπων πολιτιστικού δανείου εννοούσε να το ενσωματώσει στανικά στη ζωή της χώρας του. Ριζοσπαστικές και αδιφάγες οι προθέσεις του έγιναν γνωστές από την πρώτη κιόλας ημέρα της επανόδου 1698. Άκου φίλε, άκου. Όλα αυτά για να μιλήσουμε για τον Ντοστογεύσκη τώρα, πρόσεξε. Καθώς οι βογιάροι και οι αξιωματούχοι συνοστίζονταν γύρω του, ελπίζοντας να κερδίσουν εύνοιες με την πατροπαράδοτη δουλοπρέπεια, τα ήθη του νεοφερμένου τους άφησαν σύξυλους. Αντί για τη γνωστή μεγαλαυχία του μονάρχη και την άκαμπτη τυπολατρεία, είδαν, τρίβοντας τα μάτια τους, έναν άνθρωπο εγκάρδιο που τους δέχθηκε με ενθουσιασμό. Όσους γονάτιζαν κατά τα μοσχοβίτικα ή οθώτα, τους σήκωνε όρθιους, τους αγκάλιαζε και τους ασπαζόταν σαν φίλος. Αλλά η μεγάλη έκπληξη ήταν άλλη. Χωρίς κανείς να το περιμένει, ο Πέτρος τράβηξε ένα ξηράφι και βάλθηκε να κόβει τις τιμημένες γενιάδες των ευρόντιτων Παλατιανών. Τους έκανε Ευρωπαίους, βλέπεις οι εξέλιξεις, είναι καλή η εξέλιξη. Λοιπόν, άκου. Τους ξούρισε. Πώς το λέει, αυτή θα σε βάλει να σου ξουρίσει το μουστάκι. Πώς το λέει, λοιπόν. Άκου, πρώτο θύμα ήταν ο Σέιν, αρχιστράτηγος του ρωσικού στρατού που ευνηδιάστηκε τόσο πολύ ώστε δεν πρόβαλε καμία αντίσταση. Δεύτερο θύμα ήταν ο πρίγκιπας και ανώτερος στρατιωτικός ο Ρομοντανόφσκι. Είναι και δύσκολα τα ονόματα. Για να πάρουν σειρά όλοι οι παρευρισκόμενοι βογιάροι. Πρόσεξε. Σημείωση 15. Σημείωση 15 από το βιβλίο του Τολστόη, το οποίο δεν γράφει ποιο είναι, τέλος πάντων. Και λέει: στην αρχή του τραπεζιού δούλευε εντατικά ένας κουνιστός Πολωνός κουρέας. Σαπουνίζοντας τα ψαλιδισμένα γένια, τα ξύριζε. Πρόσφερε και καθρέφτη ο καταραμένος για να δει ο σακατεμένος βογιάρος το γυμνό και εξευτελισμένο του πρόσωπο με στραβό μορουδίστικο στόμα. Μονάχα από τα ρούχα τους μπορούσε κανείς να αναγνωρίσει τώρα τον αρχιστράτηγο Σέιν, το βογιάρο Τροεκούροφ, τους πρίγκιπες Ντολκαρούγκι, Μπιγελόφσκι, Ματισλάβσκι. Ο Τσάρος τσιμπούσε τους ξυρισμένους στα μάγουλα και του Σαμψόν του κούρεψαν τα μαλλιά. Τολστόη, βιβλίο τάδε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Ο διασυρμός, λέει ο Παπαγιώργης, ήταν πρωτοφανής. Αλλά αφού έπληξε όλους ανεξαιρέτως, κανείς δεν τόλμησε να διαμαρτυρηθεί. Γλίτωσε μόνο ο πρίγκιπας Μιχαήλ Τερκάσκι, λόγω του σεβάσμιου της ηλικίας του. Ο Τίχον Στρέσνεφ, μόνο και μόνο επειδή ήταν κηδεμόνας της Τσαρίνας, και φυσικά ο Πατριάρχης, που τον προστάτευε η ιερατική του ιδιότητα. Εν ρηπή οφθαλμού δηλαδή, ανώτερη στρατιωτική, πολιτική μυστικοσύμβουλη, αυλική και τιτλούχη, η ηγεσία του έθνους έπαιρναν ένα μάθημα εξευρωπαϊσμού με την απώλεια του πιο πατροπαράδοτου εξωτερικού γνωρίσματος. Πέρα από την ανεκδοτολογική χάρη του συμβάντος, η κοπή της ρούσικης γενιάδας ήταν μια βάναυση πράξη με ανυπολόγιστα συμβολικό περιεχόμενο. Για τον Ορθόδοξο Ρώσο η γενιάδα αποτελούσε ένδειξη πίστης και αυτοσεβασμού, όχι μια αυθαίρετη ιδιοτροπία όπως ενδέχεται να είναι σήμερα. Ήταν ένα καθαρά αρενοπό χαρακτηριστικό που το χάρισε ο Θεός στον πιστό, όπως το χάρισε στους προφήτες, στους Αποστόλους, στους Αγίους και πάνω απ' όλους στον ίδιο τον Χριστό.
Από το σαγόνι του Ρώσου με άλλα λόγια κρεμόταν διαβίου κάτι από το θρησκευτικό, ηθικό και φιλετικό του μεγαλείο. Αυτό εξέφραζε ο Ιβάνο Τρομερός όταν διακήρυχνε πως το ξύρισμα της γενιάδας είναι μια αμαρτία που δεν μπορεί να την ξεπλύνει ούτε το αίμα των μαρτύρων. Είναι η παραμόρφωση του ανθρώπου που πλάστηκε από τα χέρια του Θεού. Κλείνεται εισαγωγικά. Οι κληρικοί αρνούνταν με τα βδελιγμίας να ευλογήσουν άντρες χωρίς γενιάδα, εδώ γελάστε, επειδή τους θεωρούσαν ντροπιασμένους και ανεπιθύμητους στο χριστιανικό κόσμο. Χωρίς υπερβολή, ο Ρώσος αντιμετώπιζε τη γενιάδα με το δέος που ένιωθε ο Εβραίος για το ζήτημα της περιτομής και της ακροβιστίας. Άλλωστε, γι' αυτό ο Πατριάρχης Αδριανός προειδοποιούσε τους πιστούς. Ο Θεός δεν έπλασε τον άνθρωπο χωρίς γένεια όπως τις γάτες και τα σκυλιά. Το ξύρισμα δεν είναι μόνο ανοησία και ατίμωση, συνιστά πριν απ' όλα ηθικό αμάρτημα. Μα τι διαβάζουμε, καταπληκτικό. Έχει το νόημά τους όμως. Όλα έχουν το νόημά τους. Είναι πάρα πολύ ωραίος ο Παπαγιώρης. Είναι αγαπημένος μου, γράφει πάρα πολύ ωραία. Έχει και συνέχεια. Η αιμονή του Πέτρου στην κοπή της γενιάδας δεν ήταν εθνικό αστείο, αλλά βαρισίμαντη πολιτιστική ασέβεια. Οι ηλίες παριές έπληταν την πιο αυτονόητη κατάφαση του συντηρητισμού και της προγονοπληξίας. Μα δεν γράφει πολύ ωραία. Και το μέτρο δεν θα άξιζε της προσοχής αν δεν γενικευόταν. Επειδή δεν ήσουν από την αρχή, αυτό το βιβλίο το διάβαζε ο Θανάσης το 3/6 2003, αγοράστηκε αυτό. 3/6 2003. Λοιπόν, συνεχίζω. Άκου. Με επίσημο κρατικό διάταγμα όλοι οι Ρώσοι εξαιρουμένων ιερωμένων και μουζίκων υποχρεώθηκαν να ξυριστούν. Για να εξασφαλιστεί μάλιστα η εκτέλεση της διαταγής, οι αξιωματικοί που περιπολούσαν είχαν το δικαίωμα να ξυρίζουν σχεδόν εν μέση οδό τον πρώτο τυχόντα γενιοφόρο. Ειδικά στον κύκλο του Πέτρου, το ξύρισμα είχε αποβεί πλέον ένδειξη εμπιστοσύνης στο πρόσωπο του μονάρχη. Όσοι τολμούσαν να έρθουν στις δεξιώσεις Ρώσοι έφευγαν Ευρωπαίοι. Διαφορετικά τους περίμενε η δυσμένεια. Δεν υπάρχει. Όσο για τους κατώτερους ευγενείς, τους υπαλλήλους και τους κοινούς θνητούς πάσχιζαν με δωροδοκίες και τεχνάσματα να αποφύγουν τη γελιοποίηση. Το ζήτημα έλαβε τέτοιες διαστάσεις, ώστε ορίστηκε ειδική φορολογία για όσους επέμεναν να διασώσουν την εθνική τους τιμή. Έφεραν κιόλας ειδικό περιλέμιο από μέταλλο, πάνω στο οποίο σημειωνόταν ότι ο φόρος κατεβλήθη, για να πείθονται οι καχύποπτοι μπαρμπέριδες του Τσάρου. Μαζί με τον Πόγωνα, τα νέα μέτρα έπληξαν αποφασιστικά και τα ενδυματολογικά ήθη. Το πατροπαράδοτο ντύσιμο απαιτούσε και ντυτό πουκάμισο, φαρδιά πανταλόνια που τα σκέλη τους τρύπωναν μέσα στις μπότες, με χτυπητά κόκκινα ή πράσινα χρώματα, με γυριστές μύτες και πάνω από όλα αυτά ένα καφτάνι που έφτανε ως κάτω με βελούδινο κολάρο και τεράστια φαρδομάνικα. Κατά την έξοδο πρόσθεταν άλλο ένα μακρύ ένδυμα με ψηλό τετράγωνο κολάρο και ακόμα μακρύτερα μανίκια που έφταναν ως τις φτέρνες. Όπως και ο πρόγονός τους Φίοντορ, ο Πέτρος αντιπαθούσε αυτή την ενδυμασία όχι μόνο γιατί δεν ήταν πρακτική. Το ειρωνικό βλέμμα των Ευρωπαίων στο αντίκρισμα της ρώσικης ενδυμασίας τον είχε οριστικά πείσει για την αχρηστία της. Όταν λοιπόν θέλησε να επισημοποιηθεί η επάνωδος της μεγάλης πρεσβείας, άρχισε να εφαρμόζει ένα μέτρο ανάλογο με το προηγούμενο. Αυτή τη φορά περίτευαν οι μανδύες,
πάρτε τα να κάνετε γκέτες, έλεγε ο Πέτρος, καθώς έκοβε με ένα ψαλίδι τα μανίκια των βογιάρων και τους τα πέταγε κατάμουτρα. Τον Ιανουάριο του 1700 το ψαλίδι εξουσιοδοτήθηκε δια νόμου. Με τη μανοκρουσία σε δρόμους και πλατείες διακηρύχθηκε ότι όλοι οι βογιάροι, οι κυβερνητικοί αξιωματούχοι και οι κάτοχοι περιουσίας έπρεπε να συμμορφωθούν. Στις υπηρεσίες τους όφιλαν να πηγαίνουν με γερμανικά ρούχα και περούκα. Οι άντρες έπρεπε να φορούν γυλαίκο, παντελόνι, γκέτες, μπότες και καπέλο γερμανικού ή γαλλικού τύπου. Οι γυναίκες μισοφόρια, φούστες, μπερέ και δυτικά υποδήματα. Πρόσεξε, 1700. Επίσης απαγορεύτηκαν οι παλιές ρούσικες μπότες και τα μακριά μαχαίρια. Σε κοινή θέα αναρτήθηκαν πρότυπα της νέας ενδυμασίας για να τα βλέπει ο κόσμος και να πράττει τα δέοντα. Όπως με το ξύρισμα, η συμμόρφωση ήταν καταναγκαστική, γινόταν πάντως, καθώς έλεγαν οι αυτόπτες μάρτυρες, μέσα σε μια ατμόσφαιρα ηλαρότητας που διευκόλυνε τα πράγματα. Εν μία νυχτή, ο μοσχοβίτικος κύριος λαός είδε να φεύγουν από πάνω του τα καθιερωμένα εξαρτήματα αιώνων, όσο για τις γυναίκες, που με ένα άλμα ένιωθαν να μεταπηδούν από το Μεσαίωνα στην Ευρώπη. Η εύνοια της τύχης ήταν πασιφανής. Μέσα σε μία πενταετία παρατηρούσε ο Άγγλος πρεσβευτής Χουίτουερθ στη Μόσχα, δεν υπάρχει σημαίνον πρόσωπο που να μην ακολουθεί στον ντύσιμό του τη γερμανική γραμμή. Η Ρωσία είχε μπει για τα καλά στην τροχιά των μεγάλων της μεταμορφώσεων. Ο πρωτέτειος αυτής της θύελλας που ξέσπασε πάνω από το έθνος και δεν περιορίστηκε φυσικά μόνο σε ζητήματα εμφανίσεως, είχε δείξει από παιδί την αδιαφορία του για τα πατρογονικά θέσμια. Η μανία του για τη θάλασσα και για τα πλοία, που ξεκίνησε με το μυθικό για τους Ρώσους περιστατικό της ανακάλυψης ενός σαπιοκάραβου στο χωριό Ισμαήλοβο και καρποφόρησε αργότερα με την αυπήγηση ενός πανίσχυρου στόλου, ηρωπείται προς τη Μέθη και την Κρεπάλη, που στάθηκε αφορμή να γνωρίσει τον Λεφόρ, ένας από τους αποφασιστικούς παράγοντες της στροφής του νεαρού μονάρχη προς τα δυτικά φώτα, η αγάπη του ακόμα για τις κατασκευές και τις κάθε λογής τέχνικες, όλα αυτά ήταν πράγματα που αργά ή γρήγορα θα τον απομάκραιναν από την εθνική νοοτροπία. Ο Μέγας Πέτρος είχε αιμαρόσου και κοσμοαντίληψη Ευρωπαίου και όλη του η ζωή θα προσανατολίζεται εφορούμενη από αυτή τη γόνιμη αντινομία. Μέχρι εδώ. Κράτα το αυτό. Και αν σου άρεσε, να δεις μετά τη συνέχεια στο YouTube. Ξεκίνησαν οι χορευτές στην πάνω σήμερα με τα κόμμα και βασάνων. Εργοστάσιο θορύβου. Έγινε. Καλή ξεκούραση. Ωραία, ωραία. Πού να φτάσουμε και στο Ντοστογεύσκι. Θα γίνει χαμός. Καλή νύχτα σας. Να είστε καλά. Τα κορίτσια γιατί δεν γράφουνε. Θα τα μαλώσω. Ξέρετε ποιες είστε εσείς. Θα σας μπατσίσω. Να μην πω πού. Γιατί κάνουμε ASMR. Θα ανεβεί στο YouTube. Ντροπή. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Τα φάτε μπατσάκια. Συνεχίζουμε. Λίγο ακόμα θα διαβάσω. Καμία ελπίδα. Γελάει. Πού είχα μείνει? Εκεί. Πρόσεξε. Όσο απίστευτο και αν μοιάζει, είναι γεγονός ότι οι πρωτοβουλίες, οι ιδιοτροπίες, οι παρορμήσεις και τα γούστα ενός μόνο ατόμου προσέλαβαν μοιραία βαρύτητα πάνω στις τύχες εκατομμυρίων ανθρώπων και πάνω στην πορεία ενός ολόκληρου έθνους. Ύστερα από τα γένια και τους μανδύες ήρθε η σειρά των μαχών, των διώξεων και των εκτελέσεων. Ο Πέτρος πάταξε κάθε αντίδραση με το ξύφος. Πρόσεξε, σημείωση 16.
στο Πασκόφ έκανε τέτοια ανοσιουργήματα που ο λαός θέλησε να ρηχτεί επάνω του και να τον εξοντώσει. Ο Πέτρος πήρε τότε τρομερή εκδίκηση. Πρόσταξε να σταυρώσουν πρώτα τους παπάδες και όσους τον φοβέρισαν και ύστερα τους τουφέκησε. Χέρτσεν, το βιβλίο λέγεται Ανάλεκτα, εκδόσεις Κάλβος, σελίδα 37. Συνεχίζει ο Παπαγιώργης και λέει: δεν πρόκειται για το ακαδημαϊκό ζήτημα του ρόλου που παίζει η προσωπικότητα μέσα στην ιστορία, ζήτημα σαφές όσο οι όροι του παραμένουν γενικοί και αφηρημένοι, αλλά για τη συνταρακτική περιπέτεια ενός τσάρου που ακολουθούσε το πανίσχυρο ψυχόρμητό του μέσα στις συνθήκες του μοσχοβίτικου πολιτισμού. Μέσα στον ορίζοντα της μοσχοβίτικης ζωής που διακρινόταν για το αυστηρό τυπικό της, ο κύριος δυτικός πειρασμός ήταν αναμφίβολα η παρουσία των ξένων και συγκεκριμένα το διαβόητο γερμανικό προάστιο Νεμέτσκαγια Σλόμποντα ή αλλιώς το επανομαζόμενο κουκούι. Το κουκούι ήταν ένας οικισμός 3.000 κατοίκων περίπου, κανονική ευρωπαϊκή παροικία μέσα στην καρδιά της πρωτεύουσας, που σχηματίστηκε κυρίως από Γερμανούς προτεστάντες, αλλά στην πορεία συμπεριέλαβε πολλούς Ολλανδούς, Άγγλους και Σκοτσέζους. Οι κάτοικοι του προαστίου ήταν ξένοι αξιωματικοί, μηχανικοί, καλλιτέχνες, γιατροί, φαρμακοποιοί, έμποροι, διδάσκαλοι και κάθε αρμοδιότητας υπηρεσιακά πρόσωπα, χωρίς να αποκλείονται βέβαια οι τυχοδιώκτες, οι αγύρτες και οι τυχάρπαστοι. Μέσα στα όρια της παροικίας διατηρούνταν όλες οι δυτικές συνήθειες. Φορούσαν ξένα ρούχα, διάβαζαν ξένα βιβλία, έτρωγαν ξένα φαγητά, είχαν δικές τους εκκλησίες, λουθυρανικές και καλβινιστικές, ενώ στους καθολικούς δεν αναγνώριζαν αυτό το δικαίωμα, μιλούσαν τη γλώσσα τους και είχαν ελεύθερη επικοινωνία με το εξωτερικό. Ιδιαίτερη γραφικότητα αποκτούσε το κουκούι με την παρουσία ξένων ηθοποιών, μουσικών και εν γέννη χαροκόπων που οργάνωναν παραστάσεις, συναυλίες, χορούς, εκδρομές και γίνονταν ήρωες δραμάτων και μονομαχιών που η φήμη τους διέρε στην πρωτεύουσα. Στο μονομαχίες έχει τη σημείωση 17 και λέει, από το βιβλίο του Τολστόη, δεν λέει ποιο βιβλίο όμως. Και ο καπνός, σε ποια βιβλία είναι γραμμένο να καταπίνει ο άνθρωπος καπνό, όλοι ξέρουμε ποιος είναι εκείνος που βγάζει καπνούς από το στόμα του. Φέρανε και το κάπνισμα, βλέπεις. Βγήκε διάταγμα να το καπνίζει ο κόσμος, αυτό το χόρτο της κόλασης που το λένε νοικοτήνη, και το τσάι και ο καφές και η πατάτα, σύνεργα του αντιχρίστου είναι αυτή η πατάτα. Όλα αυτά τα διαβολόχορτα μας έρχονται από τα ξένα και τα πουλάνε εδώ λουθυρανοί και καθολικοί. Συνεχίζει. Αυτά είπαμε γινόταν στο κουκούι. Πρόσεξε και συνεχίζει και λέει: ο ντόπιος πληθυσμός, ευνόητο είναι, δεν είδε ποτέ με καλό μάτι αυτή τη διαβολούπολη. Παρότι αναγκαίο, το κακό της παρουσίας των ξένων δηλητηρίαζε τα χρηστά ήθη. Το μίασμα ξεκινούσε από τα πιο απλά πράγματα. Οι σαλάτες, για παράδειγμα, το γρασίδι, όπως τις έλεγαν οι Μοσχοβίτες, μπήκαν δειλά-δειλά στο ρωσικό διαιτολόγιο, ενώ το κάπνισμα, το οποίο αναθεμάτιζε ο Πατριάρχης... εδώ είναι η σημείωση, έκανα λάθος. Διάβασα λάθος. Πριν για τη μονομαχία ήταν άλλη σημείωση, λέει το εξής. Είναι σημαντικό. Η μονομαχία ήταν και αυτή ένα από τα νεοεισαχθήντα γαλλικά ήθη τιμής. Γι' αυτό ένας ντοστογευσκικός ήρωας την εκλαμβάνει ως μεταφραστικό πρόβλημα. Μάλιστα. Τέλος πάντων, το διάβασα τώρα, δεν πειράζει, το καταλάβατε εσείς. Για το κάπνισμα. Λέω το κάπνισμα, λέει, το οποίο αναθεμάτιζε ο Πατριάρχης, πρόσεξε,
κέρδιζε διαρκώς νέους θειασότες. Παρένθεση. Ο Ντοστογεύσκη, όπως ξέρουμε, ήταν μανιώδης καπνιστής και ο αδερφός του είχε μια μικρή βιομηχανία σιγαρέτων. Καταπληκτικό. Άντε, λίγο ακόμα θα διαβάσω. Σας βαρέθηκα. Είναι σαν να κάνω βιντεάκια του YouTube. Θα διαβάσουμε... Δεν ξέρω. Δεν τελειώνει ποτέ. Δεν βάζει καθώς ο άνθρωπος μια τελεία. Όχι, θα διαβάσουμε μια ακόμη παράγραφο και θα κλείσουμε. Για να κλείσουμε με το κουκούι. Μάλλον εδώ κλείνει το κουκούι. Η ιστορία του κουκούι. Και λέει, τελευταία παράγραφος. Από νωρίς, στην πολύ τρυφερή ηλικία, το κουκούι είχε πάρει στη φαντασία του Πέτρου διαστάσεις μαγικού κόσμου. Μαγικού κόσμου. Το ακόραστο βλέμμα του είχε πλανηθεί σε κτίρια, ενδύματα, φερσίματα και πρόσωπα που μπορεί να εντυπωσιάσουν ένα παιδί. Οι επισκέψεις του όμως, τακτικές και παρατεταμένες, άρχισαν μόνο μετά από το θάνατο του Πατριάρχη Ιωακήμ και τη σχετική του ενηλικίωση. Όσο για τους ξένους, δεν άφησαν τη μεγάλη ευκαιρία να τους ξεφύγει. Αφού του κατάλαβαν ότι τα ήθη τους κολλάκευαν τις μύχες λαχτάρες του νερού, έβρισκαν αφορμές να τον καλούν στα ξεφαντώματά τους και συναγωνίζονταν μάλιστα ποιος θα εξασφαλίσει τη συντροφιά του. Πέρα από τις κρασοκατανοίξεις και τις οργιώδεις πανηχίδες, τον καλούσαν σε γάμους, βαφτίσια και γιορτές. Ο Πέτρος έγινε επανειλημμένα νονός, κρατώντας τους βλαστούς λουθυρανών και καλβινιστών, όπως και κουμπάρος σε πολλούς γάμους μεταξύ αλλοδαπών. Φυσικά μέσα σε αυτό το ανακουφιστικό κλίμα της γενικής εγκαρδιότητας και της εκατέρωθεν καλής θελήσεως δεν έλειψαν οι ενδιαφέρουσες γνωριμίες. Ο Πέτρος είχε μέγα τάλαντο στη στρατολόγηση. Καλά είναι μέχρι εδώ. Καλά είναι μέχρι εδώ. Και μετά θα δούμε τι σχέδια έκανε ο Πέτρος μέσα από αυτή την πόλη. Μέσα από το κουκούι. Πάρα πολύ ωραίο για αρχή. Πήραμε μια πρώτη γεύση. Τι πεζότανε από το 1219 μέχρι το 1700. Εκεί είμαστε. Αυτά. Πού έχω το τέτοιο μου? Μισό λεπτό πριν κλείσω. Α, συγγνώμη, το βρήκα. Το βρήκα. Τίποτα. Το τέτοιο μου ήθελα. Το σελιδοδίκτυο μου ήθελα. Λοιπόν. Καληνύχτα. Και αύριο Assassin's Creed με νέο build. Ούτε καν αν σας άρεσε δεν μου γράφετε. Απαράδεκτη. Άι, καληνύχτα. Απαράδεκτη.